Αν σε αγαπάει, θα σε πάρει τηλέφωνο. Αν δεν σε αγαπάει, όχι. Αυτό ξέρεις ποιος το έκανε? Ωραία, πολύ. Είσαι στο βίντεο του Μπούγια μέσα. Δεν νομίζω. Α, ναι, είμαι, μπορεί. Μπορεί να είμαι, ναι. Είμαι στο βίντεο. Φίλε τον έξι, στείλησε ο Μπούγια. Καλά, εγώ τον Μπούγια τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια. Επειδή ήμουν YouTuber, σου λέω. Ναι. Εγώ πρώτα ήξερα YouTubers και μετά ήξερα rappers. Μετά έπειτα. Να τους γνωρίζω εννοώ. Ήμουν YouTuber, ναι. Εγώ με τον φίλο μου τον Μίχα ήμασταν YouTubers και κάναμε vlogάκια, σχολιασμούς και τέτοια. Εγώ σε θυμόμουν, ξέρεις, φατσικά και τα λοιπά, γιατί θυμόμουν και το περίπτερο. Κατάλαβες. Αυτό ήταν μετά, πολλά χρόνια μετά. Εγώ, πώς το λένε. Κάπου εκεί στα 18-19 που με βάλανε εκεί μου να κάνω μεροκάμα του Εκεί στην πρώτη φορά. Απλά έκανα βιντεάκια και επειδή με ξέραν κάποιοι από το τέτοιο, λίγοι από το YouTube, γιατί το είχα αφήσει χρόνια. Το είχα αφήσει στα 16 κάπου, 17. Και επειδή είχα αφήσει το YouTube, αλλά κάποιοι με τιμούσαν και επειδή σχολίαζαν και απλά είναι ωραίος, ξέρω εγώ, κάτι τύψες, κάπως έτσι στο TikTok, αλλά δεν είχα βάλει effort τότε, καθόλου. Απλά έκανα κριτικές, ξέρεις, έτσι λίγο χαλαρά βιντεάκια. Εσύ, εγώ από εκεί σε θυμάμαι και σε κάποια φάση κάπου είχαμε σκάσει με τα παιδιά, πρώτα σε γνωρίσω. Και λέω ρε μαλάκα, εγώ αυτό το man κάπου το ξέρω ρε φίλε. Κάπου το ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω τι μου θυμίζει, αλλά κάπου το ξέρω. Άρα Και μετά έσαι είχες YouTube, είναι ο TikTok man. κάποια στιγμή. Όχι, δεν ήμουν ποτέ TikToker με την έννοια. Ναι, απλά να ανέβαζα βάζεις μαλακίες. πράγματα. Ναι. YouTube ήμουνα YouTuber. Ήσουν, καταλαβαίνεις. άρα έκανες YouTube. Ναι. Λοιπόν, μπορεί να ανέβαζα TikTok, αλλά πραγματικά δεν με ένοιαζε. Ναι. Και το έβλεπες. Απλά τα μόνα TikTok που έκανα λίγο πιο logged in, που αυτά μπερδεύσαν πολύ τον κόσμο, είναι μετά έκανα βίντεο με τα μαλλιά ρε φίλε, γιατί εγώ δεν ήθελα να δουλέψω με τίποτα. Και επειδή είχα δουλέψει και εστίες, είχα δουλέψει και πλάτη, είχα δουλέψει και περίπτωρα, είχα δουλέψει κάποιες δουλειές, θέλω να αποφύγω αυτό και θέλω να προσπαθήσω οι τζίβες να γίνουν main, οπότε έκανα full social media για τις τζίβες. Και ο μόνος τρόπος για να πήγαινε, στην αρχή το έκανα χωρίς μάπα, έβαλα τη μάπα και δούλευε ρε φίλε, είχα δουλειά. Οπότε μετά μπερδεύσα τον κόσμο. Τώρα στο λέω να είναι δύο τύποι, φίλοι. Και μου λέει ρε μπρος, εγώ δυστοπίζω αυτά, ο περιπτεράς. Και να του λέει ο άλλος, όχι ρε μπρο, δεν είναι περιπτεράς, είναι αυτός κάνει μαλλιά. Και σου λέω μάγκες είμαι ο ίδιος τύπος. Και μετά κατάλαβα ότι αυτό δεν είναι σωστό. Γιατί από προσανατολίζεις την εικόνα και εμένα για τη μουσική θέλω να με ξέρεις. Τώρα το αν κάνω άλλα πράγματα, θέλω να. Κατάλαβες. Να τα ξέρουν οι πελάτες μου. Κατάλαβες. Δεν χρειάζεται να είμαι γνωστός αυτά. Ναι. Κατάλαβες. Γιατί έχω μπερδέψει τον κόσμο full. Και είναι η πρώτη φορά μετά από τόσα χρόνια που κάποιος θα μου πει για τη μουσική. Και πάλι ακόμα για τα άλλα θα μου πει. Δηλαδή, αν με σταματήσει στον δρόμο 10, 1-2 είναι η μουσική. Ναι, οι άλλοι θα είναι για... Οι άλλοι είναι σε θυμάμαι διπλό.